Θα αλλάξουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, εντελώς θέμα αλλά και κλίμα. Θα περάσουμε σε συζήτηση στις εξελίξεις διεθνώς αλλά και στις διμερείς μας σχέσεις. Καλησπερίζω ευθύς μέσος τον κύριο Δημήτρη Τριανταφύλου, μέσω Skype, καθηγητή διεθνούς πολιτικής του Πανδύου Πανεπιστημίου. Μαζί μας στο άλλο στούντιο του Thrakinet και ο Φάνης Κοφίδης, πολιτικός αναλυτής και πρόεδρος του ΕΑΝΟΥ. Καλησπέρα σας, κύριοι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε απόψε κοντά μας. Κύριε Τριανταφύλου, γεια σας. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και στους δύο σας. Φάνη, καλώς όρισες. Καλησπέρα. Καλησπέρα και σε εσάς. Γεια σας, κύριε Τριανταφύλου. Χαρά μας που σας έχουμε στο σημερινό δελτίο. Κύριε Τριανταφύλου, παρακολουθούμε τις εξελίξεις τα τελευταία 24 ώρα στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Είδαμε φυσικά την απόσυρση Biden από την κούρσα των προεδρικών εκλογών για τον επερχόμενο Νοέμβρη. Ο κύριος Biden έδωσε ουσιαστικά το χρήσμα στην Κάμαλα Χάρις. Το θέμα είναι τι θα γίνει και ποια θα είναι η επόμενη μέρα και αν θα υπάρξει υποψήφιος από την πλευρά των Δημοκρατικών που μπορεί ουσιαστικά να προλάβει, να καταφέρει στις ημέρες που απομένουν να νικήσει τον κύριο Τραμπ σε αυτές τις εκλογές. Ναι, ξέρετε, οι εξελίξεις τρέχουν πολύ γρήγορα. Τώρα είδα ότι ο πρόεδρος Biden ανακοίνωσε ότι αύριο θα κάνει ένα διάγγελμα στη χώρα γενικότερα να εξηγήσει ποια θα είναι τα επόμενα βήματα και της διακυβέρνησής του, γιατί μέχρι τα τέλη Ιανουαρίου του 25 είναι πρόεδρος των ΗΠΑ. Αλλά βλέπουμε ότι η απόσυρση του συνοδεύτηκε όχι μόνο από το χρήσμα στην κυρία Κάμαλα Χάρις που έδωσε ο πρόεδρος Biden, αλλά και γενικότερα πώς έχει κινηθεί η ίδια μέσα σε 2-24 ώρα-3 να ουσιαστικά να εξασφαλίσει ότι δεν θα αμφισβητηθεί η ίδια μέσα από το κόμμα, κόμμα της. Υπάρχει συνέδριο σε περίπου λιγότερο από ένα μήνα των Δημοκρατικών και φαίνεται ότι οι εκπρόσωποι που έχουν εκλεγεί, που είχαν ουσιαστικά στηρίξει τον κύριο Biden, η πλειοψηφία τους στηρίζουν την κυρία Χάρις. Και αυτό είναι το θετικό για το Δημοκρατικό το κόμμα. Τώρα βλέπουμε ότι κινείται και γρήγορα να δει ποιον θα έχει συνυποψήφιο ως αντιπρόεδρο. Και εκεί πέρα έχει ξεκινήσει μια διαδικασία με αρκετά 4-5 ονόματα που συζητιούνται έντονα και ελέγχονται για να μπορούν να είναι συνυποψήφοι. Και ουσιαστικά έχει αποκτήσει το Δημοκρατικό Κόμμα μια δυναμική. Γιατί ξέρετε, δεν είναι μόνο οι προεδρικές εκλογές. Δηλαδή, είναι τόσο σύνθετες οι εκλογές στην Αμερική. Ναι, μεν έχουμε προεδρικές εκλογές κάθε 4 χρόνια. Αλλά παράλληλα, κάθε 1η-3η του Νοέμβρη, κάθε 2 χρόνια, εκλέγεται όλοι τα 435 μέλη της Βουλής Αντιπροσώπων, γιατί έχουν θητεία 2 ετών. Και εκλέγονται και το 1/3 της γερουσίας. Σε περούσα φάση 34 γερουσιαστές εκλέγονται πάλι εκ νέου. Και νομίζω το πρόβλημα των Δημοκρατικών ήταν, αν με έμενε ο κύριος Biden στην κούρσα, έχανε το momentum. Θα κέρδιζε πόντες, το βλέπαμε και αυτές τις δημοσκοπήσεις, ο κύριος Τραμπ. Και αυτό θα είχε επιπτώσεις γενικότερες για πόσους δημοκρατικοί θα εκλεγούν στο Κογκρέσο και στη Γερουσία. Τώρα με την δυναμική που απέκτησε η υποψηφιότητα Χάρις, όχι μόνο βλέπουμε πια και οι χρηματοδότες από τον απλό πολίτη μέχρι τους μεγαλύτερους χρηματοδότες έχουν αρχίσει και έχουν επανέρθει και βοηθάνε την καμπάνια των Δημοκρατικών, αλλά αυτό δημιουργεί μια δυναμική που ενδεχομένως μπορεί να ανατρέψει τα δεδομένα. Δηλαδή, από τη μία σου λέει ο φαβορί είναι ο Τραμπ, αλλά δεν είναι πια σίγουρο, γιατί πια δεν έχει αντίπαλο τον κύριο Biden, δεν μπορεί να έχει τα ίδια επιχειρήματα ότι δεν ξέρει τι λέει ο κύριος Biden, είναι πολύ είναι γέρος και ούτε καθεξής. Και πια έχει μια δυναμική κυρία Χάρις που θα δούμε επομένως, πώς θα πάει. Θεωρείτε ότι ίσως άργησε ο κύριος Biden να προχωρήσει σε αυτή την απόφαση, ενδεχομένως αν είχε προβεί σε αυτή την απόφαση λίγο νωρίτερα, να είχε κερδίσει ακόμη περισσότερο το κόμμα των Δημοκρατικών υπέρ της κυρίας Χάρις. Ίσως και... Ναι, έχετε δίκιο. Από την άλλη, ξέρετε, οι εξελίξεις τρέχουν τόσο γρήγορα. Θέλω να πω, σε λιγότερο από ένα μήνα είχαμε το περίφημο debate όπου φάνηκε πια ότι ο κύριος Biden έχει κάποιο πρόβλημα. Είχαμε απόπειρα δολοφονίας κατά του κυρίου Τραμπ. Είχαμε το συνέδριο των Ρεπουμπλικανών. Δεν νομίζω ότι γινόταν πριν. Ίσα-ίσα που εγώ περίμενα ότι ενδεχομένως η απόφαση θα πάρθει 2 εβδομάδες, 3 αργότερα, νομίζω ότι κινήθηκαν πολύ γρήγορα πια. Δεν είχε άλλα περιθώρια. Και εφόσον πίστηκαν, δηλαδή το θέμα ήταν να πιστεί ο κύριος Biden
όχι μόνο ότι θα πρέπει να αποσυρθεί, γιατί αν δεν αποσυρθεί, όπως σας είπα, όλος ο μηχανισμός είχε μπλοκάρει το Δημοκρατικού Κόμματος. Και νομίζω πια το γεγονός ότι μέσα σε λιγότερο από μια εβδομάδα έχουν κινηθεί τόσο γρήγορα οι Δημοκρατικοί, μπορεί αυτό να είναι το momentum που χρειάζεται. Αυτό που, κύριε Τριανταφύλου, κύριε καθηγητά, περισσότερο νομίζω εμάς τους Έλληνες, αλλά και ευρύτερα όλη την Ιφίλιο, αν θέλετε, απασχολεί, είναι εάν η κυρία Καμάλα Χάρης, συνοδευόμενη και από έναν έτσι αποδεκτό, αναγνωρίσιμο, ελκυστικό στον Αμερικανό ψηφοφόρο αντιπρόεδρο, ή μπορεί να είναι και γυναίκα, μπορεί να έχουμε δηλαδή δύο γυναίκες υποψηφίους ταυτόχρονα, είναι αν μπορέσουν να κερδίσουν το μεγάλο στοίχημα του χρόνου για να ανατρέψουν κάποια προγνωστικά τα οποία άρχισαν να είναι εντελώς υπέρ του Ντόναλντ Τραμπ μετά την απόπειρα δολοφονίας. Και ποιο νομίζετε ότι μπορεί να είναι τελικά το στοίχημα για την ίδια την Καμάλα Χάρης, να επιμείνει στα κοινωνικά χαρακτηριστικά που φαίνεται ότι περισσότερο προτάσει ως ένα είδος υποστήριξης του δόγματος πόλωση στα θέματα που είναι κυρίως ο Ντόναλντ Τραμπ, ίσως όχι τόσο αποδεικτός στην Αμερική κοινωνία, από τα μεσαία στρώματα. Κοιτάξτε, πρώτα απ' όλα, ο κύριος Μπάιντεν και το Δημοκρατικό Κόμμα υιοθετήσει μέρος της ατζέντας του κύριου Τραμπ, ιδιαίτερα όσον αφορά τη μετανάστευση, την παράτυπη μετανάστευση, και ήδη εκεί που τον μπλόκαρε το Κογκρέσο, επειδή δεν ήθελε ο Τραμπ να φανεί ότι παίρνει πρωτοβουλία ο κύριος Μπάιντεν, με προοδικό διάταγμα υπάρχει μια αρκετά σκληρή πολιτική όσον αφορά τον έλεγχο των συνόρων, των χρυσαίων συνόρων με το Μεξικό, για την παράτυπη μετανάστευση. Και αυτό νομίζω κερδίζει κάποιους πόντους. Από την άλλη, η κυρία Χάρης, ως γυναίκα, γιατί το μεγάλο ζήτημα τώρα που τίθεται είναι αφορά τις αμβλώσεις και το γεγονός ότι το δικαστήριο έχει αλλάξει μια ιστορική απόφαση του 1974, περιορίζοντας το δικαίωμα στην άμβλωση. Η κυρία Χάρης, όχι, δεν είναι ο κύριος Μπάιντεν που σου λέει εγώ είμαι υπέρ των δικαιωμάτων των γυναικών. Είναι μια γυναίκα δυναμική που πάντα είχε πάρει αυτή τη θέση και τώρα, πριν να βγούμε στον αέρα, παρακολουθούσα ένα βιντεάκι που είχε ανεβάσει η κυρία Κλίντον, που μας υπενθυμίζει ότι όταν ένας από τους δικαστές, τους άκρους συντηρητικούς δικαστές του Ανώτου Δικαστηρίου, τότε διεκδικούσε, είχε περάσει από ακροατήριο στην Γερουσία, όπου ήταν, όταν ήταν η γερουσίας η κυρία Χάρης, του ήταν τόσο σκληρή στις ερωτήσεις που του έκανε, που κέρδισε πάρα πολλούς πόντους. Νομίζω αυτός ο δυναμισμός από μόνο του θα ανατρέψει τα δεδομένα. Όχι ότι αυτοί που έχουν πιστεί ότι θα ψηφίσουν τον κύριο Τραμπ δεν θα τον ψηφίσουν, αλλά πέρα των Δημοκρατικών και των Ρεπουμπλικανών υπάρχουν και οι ανεξάρτητοι, που αυτοί ουσιαστικά θα αποφασίσουν ποιος θα εκλεγεί. Και νομίζω ότι εκεί πέρα θα πάρει πάρα πολλούς ψήφους η κυρία Χάρης. Ακριβώς. Και καλά θα κάνει, κύριε καθηγητά, καλά θα κάνει η κυρία Χάρης να επιμείνει στον εαυτό της και να μην πάει στα χνάρια του Τραμπ. Εντάξει, πέρα από το μεταναστευτικό, πρέπει να ακολουθήσει, νομίζω, ακριβώς αυτό το δρόμο που είχε χαράξει και επί αντιπροεδρίας της. Απλά πρέπει να τα τονίσει περισσότερο, γιατί είναι και τα θέματα οπλοκατοχής και τα θέματα της στέγασης. Είναι θέματα κοινωνικά που νομίζω εκεί μπορεί, στο μεσαίο χώρο που των ας πούμε αναποφάσιστων, μπορεί να παίξει σημαντικό ρόλο. Τώρα, κύριε Τριανταφύλου, συγγνώμη, παρακαλώ, ολοκληρώστε το συλλογισμό σας για να πάμε και στις ισορροπίες μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής, παρακαλώ, γιατί είναι και αυτό σημαντικό. Όχι, εκεί ήθελα να πάω και εγώ. Πέστε μου, κάνουμε την ερώτηση. Είναι πολύ σημαντικό πλέον τι θα γίνει την επόμενη ημέρα και είναι αυτό που παρακολουθεί με πολύ μεγάλη αγωνία και η Ευρώπη, συγκεκριμένα η Ευρωπαϊκή Ένωση, αναφορικά με την πορεία της και αναφορικά με το τι θα γίνει σε σχέση με την ασφάλεια ουσιαστικά στην Γυραιά Ήπειρο την επόμενη ημέρα και αν η ενδεχόμενη εκλογή Τραμπ θα επηρεάσει αυτή την ασφάλεια δεδομένου του δόγματος Τραμπ, κύριε Τριανταφύλου, και των θέσεων του κυρίου Τραμπ για το ΝΑΤΟ και την Ουκρανία. Κοιτάξτε, θυμόμαστε ότι στην πρώτη τετραετία του κύριου Τραμπ είχε τις θέσεις για το ΝΑΤΟ ιδιαίτερα και δεν έκανε καμία απόπειρα να φύγει από το ΝΑΤΟ. Και δεν νομίζω ότι και ο κύριος Τραμπ να κερδίσει θα αλλάξει ριζικά η αμερικανική εξωτερική πολιτική. Τώρα έχει προσθεθεί, όπως είπατε σωστά, και το ζήτημα της Ουκρανίας από το 22 και μετά. Δεν νομίζω, ο κύριος Τραμπ και στην πρώτη θητεία έδειξε ότι ήταν αρκετά θεσμικός. Μπορεί να έβγαινε και δημοσίως να έλεγε στους Ευρωπαίους ηγέτες: κάντε περισσότερο για την άμυνα, κάτι που προσπαθούν να το κάνουν τώρα. Και πιστεύω αν εκλεγεί ο κ.
κύριος Τραμπ, θα υπάρχει ακόμη μεγαλύτερη συσπήρωση από πλευράς των Ευρωπαίων να κινηθούν πιο ενωμένοι. Το καταλαβαίνουν αυτό. Και δεν νομίζω θα κάνει ρήγματα όσον αφορά κάποια ουσιαστική ρήξη όσον αφορά το θέμα της Ουκρανίας και της Ρωσίας. Το μόνο που λέει πιο ανοιχτά από ότι το λέει οποιοδήποτε άλλος, ότι δεν μπορεί να τραβήξει αυτός ο πόλεμος πολύ. Άλλο τώρα πόσο δίκιο έχουν οι Ουκρανοί επειδή αμήνονται κατά του εισβολέα, και θα πρέπει κάποια στιγμή να κάτσουν οι δύο πλευρές στο τραπέζι να πραγματεύσουν, γιατί ούτε η ίδια η Ευρώπη αντέχει, ούτε αντέχουν η ελίτ της Ευρώπης και οι κοινοί τους γνώμοι για να συνεχίζουν να στηρίζουν την Ουκρανία. Και νομίζω απλώς ο κύριος Τραμπ το θέτει πιο ξεκάθαρα, πιο ομά από οποιονδήποτε άλλον. Από την άλλη, ξέρετε, εγώ σκεφτόμουν πρώτη θητεία. Έβλαπε τα δικά μας συμφέροντα ο κύριος Τραμπ, όχι ιδιαίτερα, ίσα-ίσα από ο τελευταίος του Υπουργός Εξωτερικών, ο κύριος Πομπέο, είναι αυτός που βοήθησε πάρα πολύ στο γεγονός ότι υπάρχει αυτή η σύσφιξη των σχέσεων μεταξύ ΗΠΑ και Ελλάδος, και γενικότερα σύσφιξη των σχέσεων μεταξύ πολλών ευρωπαϊκών χώρων και ΗΠΑ. Για την Ελλάδα είναι ξεκάθαρα. Εσείς βρίσκεστε στην Αλεξανδρούπολη και βλέπουμε πώς έχει εξελιχθεί η Αλεξανδρούπολη και η σημασία της και ούτω καθεξής. Από τότε ξεκινήσαν όλα αυτά. Γεωστρατηγικά, από τότε ξεκινήσαν όλα αυτά. Έχουν συνεχιστεί σε μεγάλο βαθμό επιδίκησης Biden και νομίζω θα συνεχιστούν και είτε επιδίκησης Τραμπ είτε επιδίκησης Καμαλά Χάρης, γιατί νομίζω πια και οι δύο πλευρές, είτε είναι δημοκρατικοί είτε είναι οι ρεπουμπλικανοί, δεν θεωρούν ότι είναι αξιόπιστος σύμμαχος η Τουρκία στον βαθμό που θα ήθελα να ήταν αξιόπιστος σύμμαχος. Και νομίζω ότι δεν θα αλλάξει κάτι στρατηγικά στην κατεύθυνση που έχει πάρει, στη στροφή που έχει πάρει η Αμερική γενικότερα να στηριχθεί σε χώρες όπως η Ελλάδα. Βλέπουμε πως ενισχύεται η Κυπριακή Δημοκρατία, η Ρουμανία, η Πολωνία και άλλες χώρες που συνορεύουν, είναι τα εξωτερικά σύνορα της Ευρώπης γενικότερα. Νομίζω ότι αυτή η πολιτική θα συνεχιστεί. Και εντάξει, θα φωνάζει ο κύριος Τραμπ, θα αναγκάζονται να παίζουν ένα θέατρο οι Ευρωπαίοι. Από την άλλη όμως θέτει μια πραγματικότητα. Πρέπει να κάνουν περισσότερα στο τομέα της άμυνας, που παρεπιπτόντως συζητούνται τώρα που συζητούνται ποιοι θα είναι οι υποψήφοι, οι επίτροποι. Όλοι εδώ και μήνες μιλάμε για το γεγονός ότι μπορεί να υπάρχει και χαρτοφυλάκιο για επίτροπο για θέματα άμυνας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που σημαίνει ότι οι Ευρωπαίοι το καταλαβαίνουν ότι πρέπει να κάνουν περισσότερα σε όλους τους τομείς. Αυτό γενικά δεν αλλάζει. Στο θέμα όσον αφορά την Γάζα, δεν έχει διαφοροποίηση η πολιτική του Τραμπ με την πολιτική του κύριου Biden, της κυρίας Χάρης. Δηλαδή δεν αμφισβητείται η στήριξη της Αμερικής προς το Ισραήλ. Κύριε καθηγητά, όμως επιτρέψτε μου να βάλω εδώ δύο παράγοντες και στο θέμα Ευρώπη, Ρωσία, Ουκρανία, αλλά και στο θέμα το τελευταίο που είπατε για τη Γάζα. Από ό,τι τουλάχιστον θυμόμαστε, ο πρόεδρος Τραμπ προτιμούσε την γεωπολιτική των προσωπικών σχέσεων και των κατευθείαν τηλεφωνημάτων με αμφισβητούμενους ηγέτες και θα έλεγα και αντιδημοκρατικούς σε πολλούς τομείς. Αυτή λοιπόν η σχέση, εάν συνεχιστεί και συνδυαστεί και με μια σχετική αδιαφορία για την ενότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης ή τη συνοχή της γενικά σε θέματα κρίσιμα, βάλτε μέσα και τα θέματα ενέργειας, βάλτε θέματα και τα κλιματικής αλλαγής, κλιματικής κρίσης και τι χρειάζεται για όλα αυτά που συνεπάγεται μια πολιτική κοινή για την ενέργεια κτλ. Η διαφοροποίηση πηγών, όλα αυτά βεβαίως μαζί και με τα θέματα άμυνας και ασφάλειας και με το Ουκρανικό, δεν νομίζετε ότι οφείλουν να κάνουν την Ευρωπαϊκή Ένωση να τρέξει πολύ γρηγορότερα στα θέματα της στρατηγικής της, έστω συμπληρωματικής αυτονομίας, δηλαδή στην άμυνα, έστω συμπληρωματικά στο ΝΑΤΟ. Και σε σχέση με τη Γάζα, δεν νομίζετε ότι ο πρόεδρος Τραμπ ίσως δεν ασκήσει την ίδια πίεση που ασκούσε ο πρόεδρος Biden, τουλάχιστον για κάποια στοιχειώδη πράγματα σε σχέση με τις επιλογές του κυρίου Νετανιάχου. Ότι δηλαδή μπορεί να αφήσει λίγο πιο ή πολύ πιο ελεύθερο σε εισαγωγικά το πλαίσιο των ενεργειών, κυρίως του Νετανιάχου απέναντι στη Γάζα.
Εντάξει, όσον αφορά τη Γάζα, συμφωνώ, αλλά δεν αλλάζει πολιτική. Δηλαδή, ίσα-ίσα που η κυρία Χάρης, αν έχει παρακολουθήσει κανείς, ως αντιπρόεδρος των ΗΠΑ δημοσίως, είναι αυτή που ουσιαστικά έχει αναλάβει το ρόλο να κάνει την κριτική όσον αφορά τα σοπιστικά ζητήματα στη Γάζα και το γεγονός ότι πρέπει να βοηθηθούν οι Παλαιστίνοι, οι άμαχοι πολίτες. Έτσι, είναι κάτι που δεν το λέει τόσο δημοσίως ο πρόεδρος Μπάιντεν, αλλά το κάνει η κυρία Χάρης, μιλάει ο αντιπρόεδρος, η αντιπρόεδρος των ΗΠΑ. Και όντως, μπορεί να έχετε δίκιο ότι αυτό το σκέλος. Σε αυτό το ζήτημα μπορεί να μην πιέζει τόσο πολύ ο κύριος Τραμπ. Αλλά η ουσία είναι ότι οποιαδήποτε κυβέρνηση υπάρχει στο Ισραήλ, είτε είναι κυβέρνηση συνασπισμού Νετανιάχου, είτε κάποια μελλοντική άλλη κυβέρνηση, το αφήγημα το βασικό ότι εμείς στηρίζουμε το Ισραήλ και δεν θα τα αφήσουμε να πέσει, να το ρίξει κανείς, αυτό δεν αλλάζει ουσιαστικά. Και αυτό πρέπει να το λάβουμε υπόψη. Όσον αφορά τα άλλα ζητήματα. Ναι, η συναλλαγή το συζητάγαμε πάντα και στην πρώτη τετραετία. Οι γείτονές μας, οι Τούρκοι και ιδιαίτερα ο κ. Ερντογάν, είναι κάτι που το θεωρούσε, γιατί και αυτός είναι πολιτικός της συναλλαγής και του αρέσει αυτή η διαπροσωπική επαφή. Και τρέχουν μετά οι θεσμοί από κάτω να υλοποιήσουν τις πολιτικές ή τις θέσεις που αναλαμβάνει ο Τούρκος πρόεδρος. Το ίδιο νομίζαμε ότι θα γινόταν και στην περίπτωση του Τραμπ. Αλλά είδαμε ουσιαστικά ότι οι θεσμοί. Και εδώ πέρα μιλάμε για το State Department και το Υπουργείο Αμήνης και το Υπουργείο Εθνικής Ασφάλειας. Ουσιαστικά τα άφησε να κάνουν τη δουλειά τους ο κύριος Τραμπ. Το μόνο είναι που μας έβαλε το φόβο ότι πρέπει να κινηθούν πιο γρήγορα. Σας λέω, τελικά μήπως μια εκλογή Τραμπ θα βοηθήσει την Ευρώπη πραγματικά να τρέξει, να προλάβει τις εξελίξεις, κάτι που το χρειάζεται. Δηλαδή θα βοηθήσει τους πολιτικούς να πείσουν τους λαούς τους, τους Ευρωπαίους πολιτικούς, ότι κοιτάξτε, φτάνει πια η προστασία από τη ΣΥΠΑ, πρέπει και εμείς να κάνουμε κάτι τη δικιά μας άμυνα και την ασφάλεια. Κύριε καθηγητά, να λάβουμε αφορμή από την παρουσία σας απόψε στο δελτίο μας και να πάμε λίγο και στο θέμα της Κύπρου, παρακαλώ πολύ. 50 χρόνια από την τουρκική εισβολή στην Κύπρο. Είδαμε εκδηλώσεις σε ό,τι έχει να κάνει με αυτά τα 50 χρόνια. Παρουσία και του Ερντογάν και του κυρίου Μητσοτάκη στην Κύπρο και άλλων Ελλήνων πολιτικών αρχηγών φέτος. Τα μηνύματα που εκπέμφθηκαν, παρακαλώ πολύ, ποια ήτανε από όλες αυτές τις εκδηλώσεις που είδαμε και από τις συζητήσεις που έχουν γίνει τα τελευταία 24 ώρα, γιατί βλέπουμε ότι επανεκκινεί η όλη συζήτηση για το Κυπριακό και πραγματικά θέλω να σας ρωτήσω ποια θα είναι η επόμενη ημέρα και αν προσδοκάμε κάτι περισσότερο σε σχέση με αυτές τις συνομιλίες. Ναι, κοιτάξτε, αυτό που περιμέναμε πριν τις εκδηλώσεις ήταν ότι τι θα γίνει, βρίσκεται όπως είπατε ο Έλληνας Πρωθυπουργός στη Μεγαλόνησο την ίδια στιγμή που θα βρίσκεται ο Τούρκος Πρόεδρος και θα κάνανε τη φιέστα τους οι Τούρκοι στα κατεχόμενα. Τελικά καταφέρανε τώρα, αν ήταν συντονισμένα ή όχι, εγώ θα ήθελα να πιστεύω ότι είναι συντονισμένα. Δεν έγιναν και εκδηλώσεις παράλληλα. Όταν μίλησε ο κ. Μητσοτάκης, ο κ. Ερντογάν είχε φύγει. Ο κ. Ερντογάν δεν συμμετείχε στη μεγάλη στη φιέστα που είχαν οργανώσει η τουρκοκυπριακή πλευρά. Είχε φύγει, είχε επιστρέψει στην Τουρκία. Και έτσι κατά κάποιο τρόπο στους λόγους τους, παρόλο ότι κάθε πλευρά εμένει ξεκάθαρα στις αρχές, στις θέσεις και ούτω καθεξής, η ελληνική πλευρά στηρίζοντας την Κυπριακή Δημοκρατία και βεβαίως η Τουρκία με την θέση της περί διχοτόμησης και αναγνώρισης των κατεχομένων, φάνηκε και από την τουρκική πλευρά ότι είναι διατεθειμένη να κάτσει να συζητήσει. Και όντως βλέπουμε ότι κινούμαστε σε εξελίξεις το Σεπτέμβριο. Τώρα, πού θα καταλήξουν αυτές οι εξελίξεις, αν μια νέα προσπάθεια νέων συνομιλιών είναι καταλυτικές ή όχι, θα το δούμε. Αλλά νομίζω ότι η αίσθηση είναι ότι συμφωνούν οι δύο πλευρές και αυτό είναι ενδιαφέρον, γιατί νομίζω και η Τουρκία συνειδητοποιεί ότι δεν είναι έτοιμη να δρά από μόνη της αυτόνομα. Έχει ανάγκη τη Δύση σε πάρα πολλά ζητήματα και γι' αυτό έχει δεχτεί από τη φαίνεται αυτή τη φόρμουλα της ειδικούς απεσταλμένης του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ,
για συζητήσεις ή οτιδήποτε γίνει το Σεπτέμβριο. Απλώς, όπως σας είπα, νομίζω ότι όλες οι πλευρές, οι αναλύσεις και από την Τουρκία και από εδώ στην Ελλάδα, συναδέλφους, είναι ουσιαστικά ότι μπορεί να είναι η τελευταία ευκαιρία. Θα μου πείτε, το έχουμε ξανακούσει αυτό. Αλλά μπορεί πια να οδεύουμε σιγά-σιγά στη τελευταία ευκαιρία. Δηλαδή, θα βρεθεί κάποια φόρμουλα ή όχι, και αν δεν βρεθεί, είτε de jure είτε de facto, θα πρέπει να θεωρήσουμε ότι δεν θα ξανακάτσουμε ποτέ στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων και θα κινηθούν οι δύο πλευρές με τον τρόπο που κινούνται σήμερα. Δεδομένου όμως από την άλλη ότι, όπως σας είπα και πριν, η Κυπριακή Δημοκρατία έχει ενισχυθεί τρομερά και με τη στήριξη των Αμερικανών και Γάλλων και Αλωνών. Ουσιαστικά συμπεριφέρεται πια η Κυπριακή Δημοκρατία ως κράτος μέλος του ΝΑΤΟ, χωρίς να είναι κράτος μέλος του ΝΑΤΟ, επειδή υπάρχει το τουρκικό βέτο. Και νομίζω και αυτό την έχει βοηθήσει, γιατί αυτό περιορίζει τις προθέσεις των Τούρκων για να ενισχύσουν το ρόλο τους ακατεχόμενα και γενικότερα στη Μεγαλόνησο. Αλλά νομίζω ότι εκεί πάμε. Νομίζω ότι από ό,τι καταλάβαμε και από τη συνάντηση που είχαν οι δύο ηγέτες στο περιθώριο της Συνόδου του ΝΑΤΟ, αρχές Ιουλίου στη Ουάσιγκτον, ότι το Σεπτέμβρη θα φανεί τουλάχιστον ποιες είναι τα επόμενα βήματα. Και γι' αυτό σας είπα και σε αυτά που είπε ο κύριος Μητσοτάκης και σε αυτά που είπε ο κύριος Χριστοδουλίδη, αλλά και σε αυτά που είπε ο κύριος Ερντογάν, φάνηκαν ότι είναι διατεθειμένοι να ξαναδώσουν μια ευκαιρία σε συνομιλίες. Εγώ θα έλεγα, και για να προχωρήσουμε και στην τελευταία ενότητα, θα ήθελα να θέσω ένα προβληματισμό περισσότερο έτσι ως σχήμα σκέψης. Μετά και με την απόσταση των 50 χρόνων από το γεγονότα του 1974, γιατί γιορτάζουμε σήμερα, παρακαλώ, 23 Ιουλίου, γιορτάζουμε και την αποκατάσταση της Δημοκρατίας. Αλλά οι σκέψεις οι δύο που θέλω έτσι να θέσω ως προβληματισμό σε όλους μας είναι, ας είμαστε λίγο έτσι πιο σόφρονες γενικότερα, και το λέω με την απόσταση των 50 ετών, διότι καλά κάνουμε και γιορτάζουμε την αποκατάσταση της Δημοκρατίας στη χώρα ή την εκκίνηση της αποκατάστασης με την έλευση και του Κωνσταντίνου Καραμαλή τότε, αλλά να μην ξεχνούμε ότι αυτό δεν θα γινόταν αν δεν είχαμε την καταστροφή στην Κύπρο. Μπορεί κάποτε αργότερα να γινόταν η προσπάθεια αποκατάστασης της Δημοκρατίας στην Ελλάδα. Άρα χρειάζεται να είμαστε έτσι λίγο πιο νυφάλιοι και να θυμόμαστε αυτό το γεγονός. Και το δεύτερο είναι ότι καλό θα ήταν η ιστορική μας αυτογνωσία να περιέχει μια έτσι περισσότερο βάθος στην αντιμετώπιση των ευθυνών του παρελθόντος. Η δεκαετία του 60 ήταν μια δεκαετία χαμένων ευκαιριών και λαθών από όλες τις πλευρές, πρέπει να πούμε. Όπως για παράδειγμα η απόρριψη του σχεδίου Άτσεσον 1 ή Άτσεσον 2, που αν τότε είχε υιοθετηθεί, τώρα η Κύπρος ουσιαστικά θα ήταν ενωμένη με την Ελλάδα επί της ουσίας, χωρίς κινδύνους και χωρίς εγγυήσεις. Κύριε Κοφίδη, συμφωνώ απολύτως μαζί σας. Έτσι ακριβώς είναι. Αυτό που έχουμε κερδίσει ακριβώς είναι ότι τη δημοκρατία, και εμείς και οι Κύπριοι αδελφοί μας, και είναι κάτι που οι Τούρκοι δεν την έχουν κερδίσει, δεν την έχουν, και αυτό είναι το όπλο μας σε οποιαδήποτε λύση βρεθεί. Πρέπει πραγματικά να σταθούμε στις ευθύνες μας. Ξέρετε, πριν ένα μήνα περίπου βρισκόμουν στη Λευκοσία, το Ινστιτούτο Διεθνών Σχέσεων της Παντίου. Είχαμε οργανώσει ένα συνέδριο με συναδέλφους Κυπρίους, ήταν ελληνοκυπριακός διάλογος του Πανεπιστημίου της Λευκοσίας για αυτό το ζήτημα. Και αυτό που μου φάνηκε, πέραν και συζητήσαμε όλα αυτά τα θέματα που θέσατε, ήταν το γεγονός ότι υπήρχε τότε και υπάρχει ακόμη διαχρονικά μια τεράστια δυσπιστία μεταξύ Αθηνών και Λευκοσίας. Υπάρχει και αυτή η διάσταση που δεν θα πρέπει να ξεχάσουμε. Και αυτό βεβαίως πολλές φορές επηρεάζει και στην λήψη των αποφάσεων που ενδεχομένως πρέπει να πάρουμε. Αλλά Βάλουμε εδώ ακόμα και ένα πρόσφατο γεγονός, το οποίο ελπίζω να επιληθεί, το θέμα τη σύνδεση, ηλεκτρική σύνδεση με το καλώδιο από Ελλάδα προς Κύπρο, Κύπρο προς Ελλάδα, που ίσως να υπάρχει και μεγαλύτερο βάθος και να έχει να κάνει και με την αίσθηση στην Κύπρο ότι η Ελλάδα δεν υποστηρίζει πλέον το πλάνο για τους αγωγούς φυσικού αερίου. Ίσως και εκεί μπορούμε να το αποδώσουμε. Δηλαδή, επιρωνείω αυτό που λέτε, ότι ίσως υπάρχει ακόμα μία μικρή δυσπιστία, αν και νομίζω ότι οι σημερινές σχέσεις είναι στο καλύτερο δυνατό επίπεδο, θα έλεγα. Είναι. Βεβαίως και είναι. Αλλά η δυσπιστία υπάρχει. Εντάξει, ο κυπριακός λαός την έχει μέσα της, βιώνει τη διχοτόμηση εδώ και 50 χρόνια.
και ενδεχομένως πρωτολάβει υπόψη οποιοδήποτε είναι πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας. Άλλο τι ιδέες και τι σκέψεις μπορεί να έχει, πρέπει να λάβει υπόψη και τους ψηφοφόρους του. Αυτό που έχουμε κερδίσει πραγματικά είναι την αποκατάσταση δημοκρατίας και, όπως σας είπα, αυτό κάνει την διοίκηση μιας χώρας πολύ πιο δύσκολη και πολύ πιο σύνθετη, αλλά ουσιαστικά μας κάνει και πιο δυναμικούς και μας δίνει τη δυνατότητα να εκφραζόμαστε και πραγματικά να θέτουμε αυτά τα ζητήματα, έστω και 50 χρόνια αργότερα, των ευθυνών και πώς μπορούμε από εδώ και πέρα να προχωρήσουμε μαζί. Κύριε Τριανταφύλου, κύριε καθηγητά, να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που ήσασταν απόψε κοντά μας για το χρόνο και την πολύτιμη συζήτηση που είχαμε. Φάνη Κοφίδη, ευχαριστώ πολύ και εσένα. Και εγώ ευχαριστώ πολύ.